Σήμερα είναι η Διεθνής ημέρα μνημείων και τοποθεσιών. Το αποφάσισε η Γενική Συνέλευση της UNESCO το 1983 για την προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς. Εν τω μεταξύ, χθες είχαμε το νομοσχέδιο για τη διαφύλαξη και την ανάδειξη της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Ξέρεις, το γνωστό θέμα που απασχόλησε το δημόσιο διάλογο. Τι είναι άειλη πολιτιστική κληρονομιά και τι είναι ηλική? Όχι. Όχι. Το θέμα ήταν με τους ξενοδόχους κυρίως και τα τραγούδια, την ποσόστοση που έπρεπε να υπάρχει, την υποχρεωτική ποσόστοση στο ελληνόφωνο τραγούδι. Πέρασε λοιπόν αυτό το νομοσχέδιο χθες με τις ψήφους της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Επίσης, ένα άλλο θέμα που θα το βάλουμε στην κουβέντα μας με την Αντιπρόεδρο του Συλλόγου Ελλήνων Αρχαιολόγων, την κυρία Δέσποινα Κουτσούμπα, είναι εκείνο το κομμάτι που η διάταξη του νομοσχεδίου για τις ανασκαφές και τη θεσμοθέτηση νομικών προσώπων δημοσίου ή ιδιωτικού δικαίου με διορισμένες διοικήσεις και που θα αναλάβουν το έργο των σωστικών ανασκαφών. Και ιδιωτικές, Ναι. Μέσα σε όλα αυτά έχουμε και τις εξατομικευμένες ξεναγήσεις στην Ακρόπολη, θέμα που ανάδειξε ο Guardian. Πολύ υλικό για τη συζήτησή μας, κυρία Κουτσούμπα. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Το θέμα δεν το ανέδειξε ο Guardian. Το θέμα βγήκε από το Υπουργείο Πολιτισμού με υπουργική απόφαση μετά από γνωμοδότηση και του Ελληνικού Συμβουλίου. Είχε γραφτεί τότε σε όλα τα ελληνικά μίντια και είχε βγάλει το Σύλλογος Ελλήνων Αρχαιολόγων ανακοίνωση. Δυστυχώς δεν ξέρω για ποιο λόγο πρέπει να το γράψει ο Guardian για να ξαναέρθει στην επικαιρότητα στα ελληνικά μίντια. Αυτό είναι λίγο μια... όχι και τόσο καλή λειτουργία, θα το έλεγα. Πάντως ο Guardian το χαρακτήρισε ελιτίστικο σχέδιο και ας ξεκινήσουμε από αυτό, θα πάμε στα υπόλοιπα στη συνέχεια. Μιλάμε για εξατομικευμένες ξεναγήσεις στην Ακρόπολη. Όχι, δεν μιλάμε για εξατομικευμένες ξεναγήσεις. Αυτό είναι ένας ωρεοποιημένος τίτλος. Ναι. Μιλάμε για μια ώρα πριβέ. 2 ώρες πριβέ στην Ακρόπολη. Το πρωί στην Ανατολή του ήλιου και το βράδυ στη Δύση. Δηλαδή, μιλάμε για ώρα επίσκεψης που είναι πέραν του καθιερωμένου ωραρίου, πέραν του ωραρίου που είναι για όλους εμάς, εσάς, εμένα κλπ. Να υπάρχει 1 ώρα πριν το πρωί και 1 ώρα μετά το κλείσιμο του χώρου το βράδυ, happy hour που λέμε και στα μπαρ. Ναι. Privé hour θα είναι στην Ακρόπολη. Αυτό δεν θα είναι όμως happy hour, διότι... Για να πας, στην οποία θα πηγαίνουν ομάδες έως 5 ατόμων, πληρώνοντας 5.000 ευρώ και θα έχουν την Ακρόπολη μόνοι τους. Αυτό είναι, γι' αυτό λέω privé. Δηλαδή, κάποιοι άνθρωποι θέλουν να δίνουν 5.000 ευρώ για να έχουν ιδιωτική χρήση του μνημείου. Να μην πηγαίνουν μαζί με άλλους πλebέους, όλους εμάς δηλαδή. Αυτό το πράγμα λοιπόν το Υπουργείο πάει και το θεσμοθετεί. Είναι απαράδεκτο, για μας είναι εντελώς απαράδεκτο. Δηλαδή, φαντάζομαι θα είναι κάτι. Το έχουν καταγγείλει, όλοι το έχουμε καταγγείλει. Φαντάζομαι θα είναι κάτι ανάλογο όταν, ας πούμε, γίνεται μια εκτός ωραρίου περιήγηση, ας πούμε, σε ηγέτες ξένων χωρών που έρχονται, μόνο με τη διαφορά ότι εκείνοι δεν πληρώνουν. Ακριβώς. Το κάνουμε, αυτό που λέτε με τους ηγέτες μπορεί να μην γίνει και εκτός ωραρίου, γίνεται και εκτός ωραρίου πάρα πολλές φορές. Δηλαδή, το Ομπάμα εκτός ωραρίου ξαναγήθηκε στην Ακρόπολη. Απλά η διαφορά είναι ότι όταν ήρθε ο Ομπάμα έπρεπε να κλείσει και ο χώρος για λόγους ασφαλείας, ενώ ας πούμε πρόσφατα που ήρθε η πρόεδρος της Δημοκρατίας της Σλοβενίας ξαναγήθηκε μαζί με τον υπόλοιπο κόσμο. Ξαναγήθηκε από την εφορία αρχαιοτήτων μαζί με τους υπόλοιπους επισκέπτες. Δεν έκλεισε δηλαδή, θέλω να πω, η Ακρόπολη για την πρόεδρο της Δημοκρατίας της Σλοβενίας. Αυτό όμως είναι ένα τιμητικό πράγμα το οποίο το κάνει η χώρα μας σε έναν ξένον ηγέτη. Ναι. Άρα γίνεται εξ ονόματος όλων μας και εξ ονόματος των πολιτών. Το πριβέ δεν είναι εξ ονόματος όλων, είναι το ανάποδο. Ναι. Είναι το κάποιοι άνθρωποι είναι προνομιούχοι γιατί έχουν 5.000 και ας πούμε θέλουν να κάνουν πρόταση γάμου στην Ακρόπολη. Θα δώσουν 5.000 και θα πάνε με το ζευγάρι τους να κάνουν πρόταση γάμου στην Ακρόπολη. Ναι. Αυτό λέγεται ιδιωτική χρήση. Ακρόπολη και ΟΤΑΧΗ. Πώς να το πω διαφορετικά να γίνει κατανοητό. Ναι. Όταν λοιπόν λέμε τα μνημεία ανήκουν σε όλους, πραγματικά δεν μπορούμε να μπαίνουμε σε τέτοιες λογικές. Και να σου πω κάτι, λένε για τα χρήματα, θα έρθουν έσοδα. Αυτά είναι αδιανόητες βλακίες. Συγγνώμη που είμαι τόσο ομή. Εάν μπορούν κάλλιστα να βάλουν 1 ώρα να επεκτείνουν το ωράριο της Ακρόπολης, 1 ώρα το πρωί και 1 ώρα το απόγευμα, με τα εισιτήρια που θα βγάλουν από αυτή την επέκταση που του ζητάνε και οι ξεναγοί και τα γκρουπ και όλοι, γιατί κάποιος μπορεί να θέλει να δει το Λιαβασίλεμα. Λοιπόν, 30 ευρώ θα το πάει το εισιτήριο στην Ακρόπολη. Με τους επιπλέον επισκέπτες που θα είχαν σε αυτές τις 2 ώρες, θα βγαίνανε τα ίδια χρήματα με το 5.000 που θα γίνει με το πριβέ. Αλλά δεν είναι δεν είναι το ίδιο το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα του κάποιος θέλει το βράχο πριβέ. Και να σας πω και κάτι, όταν ο ιερός βράχος της Ακρόπολης θα γίνει πριβέ, το τι θα κάνει ο καθένας εκεί μέσα και αν θα πιει σαμπάνια ή οτιδήποτε άλλο απαγορεύεται, δεν θα το μάθει κανείς μας.
Ναι. Ούτε εγώ ούτε εσείς. Ναι, ναι. Γιατί όταν ο άλλος πληρώνει 5.000, εντάξει, καταλαβαίνετε, είναι σαν τα πουζούκια. Πληρώνεις πρώτο τραπέζι και θέλεις ειδική μεταχείριση. Είναι ντροπή, είναι ντροπή. Βεβαίως δεν έχει ξεκινήσει ακόμα, γιατί είναι όλα αυτά, η αποτελεσματικότητα της Υπουργού Πολιτισμού είναι παρημιώδης. Θεσμοθετούνται συνεχώς πράγματα και τα παρουσιάζει ως φοβερά και τρομερά που θα γίνουν και θα κάνουν. Αυτό δεν έχει ξεκινήσει ακόμα, γιατί από ό,τι έχουμε μάθει, εκτός που θα το κάνουν πριβέ, αποφάσισαν να το δώσουν και σε έναν ιδιώτη να το διαχειρίζεται. Εκεί φτάσαμε. Και αυτή η σύμβαση, σύμφωνα με πληροφορίες μου, δεν τις έχω επιβεβαιώσει, έχει κολλήσει στο ελεγκτικό συνέδριο γιατί είναι απευθείας ανάθεση. Για ποιο λόγο θα κάνεις απευθείας ανάθεση το private hour στην Ακρόπολη, αυτό το ξέρει μόνο το Υπουργείο Πολιτισμού. Η ίδια ιστορία είναι με αυτό που είπατε με τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Πριν από ένα χρόνο έγιναν νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου τα 5 μεγαλύτερα αρχαιολογικά μουσεία. Το Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο, το Κεντρικό Μουσείο της χώρας και το σημαντικότερο, το Βυζαντινό της Αθήνας, το Βυζαντινό της Θεσσαλονίκης, το Αρχαιολογικό της Θεσσαλονίκης και το Αρχαιολογικό του Ηρακλείου Κρήτης. Λοιπόν, φωνάζαμε τότε ότι αυτός ο νόμος δεν θα λειτουργήσει, οπότε αποκόπτει τα μουσεία από την Αρχαιολογική Υπηρεσία, ότι γίνονται κυβερνητικά καταστήματα, ότι θα γίνει ένα μπάχαλο και πάει λέγοντας. Η κατάσταση ένα χρόνο μετά είναι πολύ χειρότερη και από αυτά που είχαμε προβλέψει. Σήμερα δηλαδή που μιλάμε, τα αυτόνομα μουσεία που έλεγε η Υπουργός ότι θα τους βάλει τα διορισμένα δουσού που τα διόρισε μόνη της με δικά της κριτήρια. Συγγνώμη. Σήμερα που μιλάμε, από 1η Απρίλη έχει ξεκινήσει το θερινό ωράριο στα μουσεία και στους αρχαιολογικούς χώρους και είναι ανοιχτά, που ανήκουν στο Υπουργείο Πολιτισμού, και είναι ανοιχτά μέχρι τις 8 το βράδυ. Η Ακρόπολη, η Δελφή, η Ολυμπία είναι ανοιχτά μέχρι τις 8 το βράδυ. Λοιπόν, τα 5 αυτά μουσεία όχι μόνο δεν είναι ανοιχτά και κλείνουν στις 3, αλλά επιπλέον οι μισές τους αίθουσες είναι κλειστές. Διότι τα φοβερά αυτόνομα και φοβερά ευέλικτα νομικά πρόσωπα που έλεγε η Υπουργός δεν έχουν καταφέρει ακόμα να προσλάβουν φυλακτικό προσωπικό για τις ανάγκες του καλοκαιρινού ωραρίου. Δηλαδή θα κάνουμε Πάσχα και το Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου θα κλείνει στις 3. Υπάρχει κόσμος που έχει έρθει από το εξωτερικό νομίζοντας ότι θα πάει να δει το Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου ή Θεσσαλονίκης το απόγευμα. Και δεν μπορεί. Και δεν μιλάει κανείς γι' αυτό. Αν αυτό δεν είναι σκάνδαλο πρώτης γραμμής, τότε τι είναι? Αυτό τώρα επεκτείνεται, για να καταλάβω, αυτό που έγινε με τα μουσεία επεκτείνεται και στις ανασκαφές. Είναι λίγο πιο περίπλοκο. Ουσιαστικά στην πραγματικότητα, κοιτάξτε, το Υπουργείο Πολιτισμού γενικά δεν νομοθετεί κανονικά και ευθέως. Δηλαδή δεν κάνει αυτό που θέλει, δεν φέρνει στη Βουλή αυτό που πραγματικά θέλει. Το φέρνει πλάγια. Θα σας θυμίσω την υπόθεση με τον μακροχρόνιο δανεισμό αρχαιοτήτων. Ναι. Ήταν για 50 και έφερε μια διάταξη για 50 και 50 χρόνια εξαγωγή αρχαιοτήτων στο εξωτερικό, έγινε χαμός, τελικά την έκανε 25 και 25 χρόνια. Και τότε έλεγε ότι είναι για το Μουσείο Πενάκη που θέλει να εκθέσει στη Μελβούρνη. Για το Μουσείο Πενάκη που θέλει να εκθέσει στη Μελβούρνη αρκούσε ο αρχαιολογικός νόμος που ήδη είχαμε, που είχε 5ετή δανεισμό με ανανέωση. Δεν ήταν γι' αυτό, ήταν για τη συλλογή Στέρν. Το ανακαλύψαμε ένα χρόνο μετά. Το ίδιο κάνει και τώρα. Επεκτείνει τη δυνατότητα αρχαιολογικού έργου στα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, λέγοντας ότι το κάνει για τα μουσεία. Τα μουσεία δεν κάνουν ανασκαφές, το ξέρουν όλοι αυτό. Τα μουσεία δεν κάνουν ανασκαφές. Άρα, γιατί δίνεις ανασκαφές σε νομικά πρόσωπα? Διότι το επόμενο βήμα είναι να κάνει νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου τους μεγάλους αρχαιολογικούς χώρους. Δηλαδή την Ακρόπολη, την Κνωσό, την Ολυμπία, τους Δελφούς, να τα κόψει από την Αρχαιολογική Υπηρεσία και να βάλει και εκεί διορισμένα διοικητικά συμβούλια που θα χειρίζονται αυτούς τους χώρους. Και μάλιστα από μη αρχαιολόγους. Δηλαδή, αυτό το χάλι που έγινε τώρα με τα μουσεία που σας περιέγραψα προηγουμένως, να επεκταθεί και στους αρχαιολογικούς χώρους. Και μετά από αυτό το επόμενο βήμα, που φάνηκε γιατί το είχε φέρει στη διαβούλευση του νομοσχεδίου, έλεγε νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου, να αναλαμβάνουν αρχαιολογικό Μπορεί έργο. Να γίνει αυτό, κυρία Κουτσούμπα, να δοθούν ας πούμε οι ανασκαφές? Σύμφωνα με το Σύνταγμα δεν μπορεί να γίνει. Σύμφωνα με το Σύνταγμα και τον αρχαιολογικό νόμο, οι ανασκαφές είναι υποχρέωση του κράτους. Όταν όμως αρχίζει το Υπουργείο Πολιτισμού το ίδιο και ξυλώνει λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, ξυλώνει το πουλόβερ, γι' αυτό σας λέω ότι το φέρνει ευθέως. Δεν έρχεται να πει ναι, θέλω να δώσω τις ανασκαφές σε ιδιώτες. Δεν έρχεται να το πει αυτό. Λέει όχι, δεν δίνουμε τις ανασκαφές σε ιδιώτες. Κάνουμε νουπουδουδού, μετά θα τα κάνουμε νουπουίζ, στα νουπουίζ, στα νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου, αλλά και στα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Θα μπορούσε κάλλιστα να διοριστεί, να μπει μέλος διοικητικού συμβουλίου οποιοδήποτε. Δηλαδή, για παράδειγμα, σε μια μεγάλη επένδυση όπως είναι το ελληνικό, θα μπορούσε να φτιάξει ένα νομικό πρόσωπο που να χειρίζεται τις ανασκαφές του ελληνικού. Έτσι, με την νομοθεσία που πάει να φέρει, έτσι, με το σημερινό Σύνταγμα δεν γίνεται. Με την νομοθεσία που πάει να φέρει όμως, και θα μπορούσε να βάλει στη διοίκηση αυτού του νομικού προσώπου τη Lambda Development, που την αφορά η ανασκαφή.
Τι θα σημαίνει αυτό? Θα σημαίνει ότι όντας νομικό πρόσωπο θα μπορεί να παίρνει χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης, από το ΕΣΠΑ, από το ίδιο το Υπουργείο Πολιτισμού για να κάνει τις ανακαφές, άρα να μην τις πληρώνει εδώ από την τσέπη του, όπως γίνεται στον κάθε οικοπεδούχο, και ταυτοχρόνως να διοικεί αυτό το πράγμα ο ίδιος ο ενδιαφερόμενος επιχειρηματίας, η Lambda Development για παράδειγμα λέω εγώ τώρα, με αποτέλεσμα να έχει λόγο για τα αρχαία που βρίσκονται στο οικοπεδό του. Πώς θα σας φαινόταν εσάς δηλαδή να βρεθούν αρχαία στο οικοπεδό σας και να σας πούνε κάνεις την ανασκαφή μόνος σου, προσέλαβε όποιον αρχαιολόγο θέλεις και φέρε μας και την εισήγηση στο Συμβούλιο μετά για το αν βρήκες αρχαιότητες ή όχι. Κατανοητό. Πάντως αυτό το θέμα είχε συζητηθεί. Έχετε μείνει άφωνοι, ναι, προσπαθούμε να τα επεξεργαστούμε. Είναι πολλές οι πληροφορίες. Κυρία Κουτσούμπα, αυτό ήταν και θέμα που συζητήθηκε και στις επιτροπές πριν συζητηθεί στην Ολομέλεια, στην οποία επιτροπή δεν ήσασταν ως σύλλογος. Στην επιτροπή όχι δεν ήμασταν, στην επιτροπή αποκλειστήκαμε. Ναι. Αποκλειστήκαμε, για συγκεκριμένο λόγο αποκλειστήκαμε. Για να μην υποθούν αυτά που σας λέω τώρα. Γενικά... Η πραγματική αλήθεια είναι ότι και εγώ δεν καταλαβαίνω τον πραγματικό λόγο, γιατί ο Σύλλογος έχει πάει πάρα πολλές φορές στη Βουλή, έχει μιλήσει για ρυθμίσεις που τον αφορούν. Στην Επιτροπή της Βουλής μιλάς 7 λεπτά, λες αυτά που έχεις να πεις και αυτό είναι όλο. Αν θέλουν σ' ακούνε, αν δεν θέλουν δεν σ' ακούνε. Πραγματικά έγινε πολύ μεγάλη φασαρία με τον αποκλεισμό μας. Δηλαδή, χτες στην Ολομέλεια της Βουλής όλα τα κόμματα μίλαγαν για το Σύλλογο Ελλήνων Αρχαιολόγων, ρώταγαν την Υπουργό γιατί αποκλείστηκε και διάβαζαν σημεία του επόμενημά μας. Πραγματικά έγινε πολύ μεγαλύτερη φασαρία μετά από ότι αν απλά είχαμε πάει να μιλήσουμε για 5 λεπτά στη Βουλή. Με αυτή την έννοια και εγώ ακόμα δεν καταλαβαίνω τη σκοπιμότητα αυτού του αποκλεισμού. Η Υπουργός Πολιτισμού προσπαθεί με κάθε δυνατό τρόπο να μας λιδωρήσει, ειδικά το Σύλλογο. Αν ακούσατε χθες την ομιλία της, ακούσαμε τρομακτικά και πράγματα. Για το κτίριο της Ερμού, ναι. Για το κτίριο της Ερμού ακούσαμε πράγματα τα οποία δεν ισχύουν και το ξέρει όλος ο κόσμος ότι δεν ισχύουν, γιατί έχει μπει μέσα σε αυτό το κτίριο και το ξέρει. Ότι το κτίριο δεν ήταν υποκατάρρευση, το γνωρίζει. Ότι είχαμε μέσα πλυντήρια και απλώστρες, προφανώς και είχαμε οι πάνω όροφοι ήταν ξενώνες. Και μάλιστα όχι ξενώνες των μελών του Συλλόγου, που όχι μόνο είχε χρηματοδοτήσει το Υπουργείο για να γίνουνε, αλλά να έρχονταν αρχαιολόγοι στην Αθήνα για υπηρεσιακές συσκέψεις. Την τελευταία φορά αυτό έγινε τον Οκτώβρη. Έγινε σύσκεψη των προϊστάμενων του Υπουργείου Πολιτισμού με την Υπουργό και οι προϊστάμενοι, κάποιοι προϊστάμενοι που δεν είχαν σπίτι στην Αθήνα, έμειναν στο ξενώνα του Συλλόγου και το Υπουργείο αποζημιώνει τα οδηπορικά με τη βεβαίωση ότι έμειναν στο ξενώνα του Συλλόγου. Πάντως δηλαδή, είναι, κυρία Κουτσούμπα, και υπηρεσιακή χρήση ο ξενώνας και ξαφνικά το θυμήθηκε ο Υπουργός. Και να σας πω και κάτι που με ενόχλησε πάρα πολύ. Είπε ο Υπουργός στη Βουλή θα τα πατήσει όλα, όσα τη ρώτησαν οι βουλευτές. Και άρχισε να μιλάει πόση ώρα για το Σύλλογο, για το καταστατικό του Συλλόγου, λες και την αφορά, είναι εργοδότης μας, δεν την αφορά το καταστατικό μας. Και να λέει για το ξενώνα και τι γινόταν στο κτίριο του Συλλόγου. Και ότι και έχει σκάσει ιστορία με την Ίσυρο, που υπάλληλος του Υπουργείου Πολιτισμού δυστυχώς, εκμεταλλευόμενος το κτίριο του μουσείου δυστυχώς, παρενοχλούσε σεξουαλικά παιδιά μέσα στο κτίριο του μουσείου, στο ξενώνα που του είχε παραγωγήσει το Υπουργείο, και παρότι ρωτήθηκε με στη Βουλή Υπουργός, αφιέρωσε 20 λεπτά να μιλάει για το κτίριο του Συλλόγου Ελλήνων Αρχαιολόγων και για το κτίριο του Αρχαιολογικού Μουσείου Νησύρου, και τον υπάλληλο αυτόν δεν είπε ούτε μισή λέξη. Η δική σας σχέση, δηλαδή του Συλλόγου Ελλήνων Αρχαιολόγων και της συγκεκριμένης Υπουργού Πολιτισμού, είναι μια σχέση αγάπης, το βάζω σε πολλά εισαγωγικά, που κρατάει χρόνια. Όχι, δεν κρατάει. Δεν ξεκινάει από εμάς. Εμείς έχουμε μια θεσμική στάση. Θεσμική στάση είναι όταν ένα νομοσχέδιο μας αφορά να πάμε στη Βουλή. Έχει γίνει με όλες τις κυβερνήσεις, όποιος και αν ήταν κυβέρνηση. Έχει γίνει και επί Υπουργείας Λίνας Μενδώνη αυτό. Θεσμική στάση είναι να απευθυνόμαστε στην Υπουργό Πολιτισμού για συνάντηση για τα θέματα που μας αφορούν. Το έχουμε κάνει ούκο λίγες φορές. Η τελευταία φορά που συναντηθήκατε πότε ήταν, κυρία Κουτσούμπα? Τον Οκτώβρη συναντηθήκαμε τελευταία φορά, αλλά είχε να μας δει 3 χρόνια. Είχε να μας δει 3 χρόνια. Δεν μας έβλεπε, δηλαδή καθέλαμε ζητήματα. Δεν είναι θεσμικό όμως αυτό. Δεν είναι θεσμικό ο Υπουργός να μην βλέπει ένα σωματείο γιατί δεν του αρέσει το Προεδρείο. Δεν είναι θεσμικό να βγαίνει παντού και να βγαίνει πριν τις εκλογές του Συλλόγου αυτό το πράγμα. Πραγματικά θα το πω τώρα, δεν το έχω ξαναπεί, αλλά θα το πω. Η Υπουργός προσπάθησε με την άρση παραχώρηση του κτηρίου μας και με τις συνεντεύξεις που έδωσε με αφορμή αυτό, προσπάθησε να παρέμβει στις εκλογές του Συλλόγου Ελλήνων Αρχαιολόγων. Είχαμε εκλογές τον Οκτώβρη και πριν τις εκλογές έβγαινε και έδινε συνεντεύξεις και έλεγε
ότι έχει πρόβλημα με το συγκεκριμένο προεδρείο του ΣΕΑ. Δηλαδή ουσιαστικά έλεγε μην ψηφίσετε αυτή την παράταξη. Μην ψηφίσετε αυτές τις παρατάξεις, γιατί είναι και ομόφωνες οι αποφάσεις. Λοιπόν, το καταλαβαίνετε αυτό. Αυτά τα πράγματα είναι θεσμικές εκτροπές. Δεν το κάνεις αυτό. Δεν το κάνεις. Έχουμε ελεύθερο συνδικαλισμό στη χώρα. Δεν βγαίνει ο εργοδότης, γιατί το Υπουργείο Πολιτισμού είναι ο εργοδότης μας, να πει ψηφίστε τους τάδε και όχι τους δίνα σε εκλογές συνδικαλιστικού σωματείου. Δεν το κάνει αυτό. Και προσπαθεί να μας πλήξει με όποιο τρόπο μπορεί, και ο τρόπος που βρήκε ήταν το κτίριο, γιατί δεν μπορεί να μας πλήξει με άλλο τρόπο. Έχει προσπαθήσει. Το πλέον κορυφαίο που έγινε στη Βουλή είναι ότι βγήκε να υπερασπιστεί την ηγεσία της Ομοσπονδίας, της ΠΟΕ-ΙΠΟ, η οποία είναι σε αγαστή σύμπνοια με την Υπουργό σε όλα τα πράγματα που γίνονται. Οι άνθρωποι αυτοί, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας, είναι κατηγορούμενος σε δικαστήριο σε εξέλιξη για δημόσιο χρήμα που έκανε φτερά από το Ταμείο Βοήθειας των Υπαλλήλων του Υπουργείου Πολιτισμού, που ήταν δημόσιο χρήμα. Και βγήκε να τον υπερασπιστεί με στην Βουλή να πει ότι είναι αθώος, ότι έχει αθώωθει, ενώ είναι δίκη σε εξέλιξη. Και βγήκε να κατηγορήσει τον Σύλλογο των Αρχαιολόγων, που μας έστειλε και την ΕΑΔ, γιατί εκείνη την έστειλε, φάνηκε χθες την τοποθέτησή της στη Βουλή, την Εθνική Αρχή Διαφάνειας, να μας κάνει έλεγχο στα οικονομικά μας. Μας έκανε έλεγχο στα οικονομικά 5 ετών, 2018-2023. Όταν λέμε οικονομικά μας, εννοούμε ένα σύλλογο ο οποίος δεν παίρνει χρήματα από το Υπουργείο Πολιτισμού, από κανένα δημόσιο φορέα, και είχε έσοδα την πενταετία που συζητάμε κατά μέσο όρο 3.500 ευρώ το μήνα. Αυτά ήταν τα έσοδα του συλλόγου, αυτά τα έσοδα έλεγξε η Εθνική Αρχή Διαφάνειας. Πάντως... Αφού και οι ίδιοι ελεγκτές είχαν αγανακτήσει, βλέπανε κάτι αποδείξεις των 5 ευρώ, εισφορά, συνδρομή, 10 ευρώ, 15 ευρώ. Λοιπόν, και τα βγάλανε όλα. Ότι δεν λείπει ούτε μισό ευρώ, δεν υπάρχει διαφορά στα ταμεία για 5 χρόνια. Και βγήκε η Υπουργός στη Βουλή να πει ότι όχι, κάτι συμβαίνει. Πάντως, κυρία Κουτσούπα, αυτό που είπατε και πριν, δηλαδή προκειμένου να αναλώνεστε, ενώ και οι δύο πλευρές, σε αντιπαραθέσεις, καλύτερο θα ήταν ο κατευθείαν διάλογος, ο άμεσος διάλογος, να συζητηθούν, να λυθούν όποια προβλήματα υπάρχουν. Ναι, προφανώς δεν είναι ευδοκιμή. Αλλά θα έπρεπε να το απευθύνετε στην Υπουργό αυτό, δυστυχώς, πραγματικά. Θα έπρεπε να το απευθύνετε στην Υπουργό. Κυρία Κουτσούπα, είναι πολύ άσχημη κατάσταση. Εν πάση περιπτώσει, εμείς δεν αναλωνόμαστε σε τίποτα. Εμάς οι αρχαιότητες και η προστασία της πολιτικής κληρονομιάς είναι η ζωή μας. Είναι η δουλειά μας, αλλά είναι και η ζωή μας. Οπότε ούτως ή άλλως αναλωνόμαστε στην προσπάθεια τα αρχαία να προστατευτούν και να ανήκουν σε όλους, γιατί εμείς δουλεύουμε εξ ονόματος όλων που μας ακούν αυτή τη στιγμή. Είμαστε υπάλληλοι του Δημοσίου, δεν είμαστε υπάλληλοι του εκάστοτε Υπουργού. Η αποστολή μας είναι την πολιτική κληρονομιά που βρήκαμε να την παραδώσουμε σε επόμενες γενιές, όσο το δυνατόν αλόβητη. Αυτό λοιπόν δεν θα σταματήσουμε να το κάνουμε, και το κάναμε πάντα με όποιον Υπουργό. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Κουτσούπα. Να είστε καλά που με ακούσατε. Καλημέρα. Καλημέρα.